Κάτσε στα πόλα σιγά σιγά. Πάμε. Πώς λέγεται αυτό? Majestic. Πώς λέγεται? Majestic. Πάνος. Βρισκόμαστε εδώ σε καφετέρια του Majestic και εργοστάσιο του Πάνου Καρποχωρίου. Σήμερα δύο φιλικά που είναι δυνατά. Το Καρποχώρι παίζει με τον ΑΟΚ. Ο ΑΟΚ δεν έχει τίποτα, είναι με 4 ίσως θα πάει και για 5. Σήμερα ο Καρασκάκης, ο Μαυρομάτι, ομάδα του Κατέρι παίζει στην Ελλάδα, δεν ξέρω με τον Μαυρομάτι, με τον Μουζάκη. Πιστεύω ότι νικητές θα είναι ο Καρασκάκης, διότι ο Καρασκάκης είναι ομάδα σοβαρή και κόβει 2.000 εισιτήρια αφούλους, Κατέρι και Τσίλια. Μεγάλες τραμπόλες. Πιστεύω ότι θα κερδίσει ο Καρασκάκης 5-0. Το Καρποχώρι μπορεί να κερδίσει τον ΑΟΚ 2-0, ο ΑΟΚ δεν έχει τίποτα. Η αναγέννηση. Τα τελευταία 200 χρόνια ξεπλέει χρήμα μαύρο, Χασίσια, Πιστόλια και Μποριέλευ και Σαρκός. Τζουνάμες, Πλεξίδας, Τζάντζος, του Παντάζου Βασιλείου, Κατσάρας και Οδόσης, κρέψαν 550 δις και ρίξαν λαθρέα τσιγάρα Νίκος Παπάς Αγοραστός, Καρατούνης Πλεξίδας, έκαναν τις επιταγές και ρίξαν την αναγέννηση στη Δέλτα Εθνική. Χασισέμποροι διοικούν, πρέπει να διερθεί η Super League, να τους πάρει στην ομάδα η ΕΠΟ και να ορίζονται διαιτητές μπροστά από μέρα. Και να μην τους βάλει σε μένα όπως Τσακογιάννης και όλα τα βγαίνει στη μένα. Α, Β, Γ, Κατέρες,